Καλώς ήλθες σε ένα ακόμα επεισόδιο της Μαθηματικής Ολυμπιάδας του Δημήτρης Love of Science. Σήμερα θα δούμε την εξής άσκηση. Να λύσετε, λέει, την εξίσωση χ τετράγωνο μείον χ τρίτης ισούται με 12 για το χ να ανήκει στο R και το χ να ανήκει στο σε. Δηλαδή, μας ζητάει να λύσουμε, παιδιά, αυτή εδώ την εξίσωση και να βρούμε όλες τις πραγματικές και όλες τις μηγαδικές ρίζες αυτής της εξίσωσης. Τι θα κάνουμε λοιπόν σε μια τέτοια περίπτωση? Στο σημείο αυτό θα σου έλεγα να πατήσεις pause στο βίντεο, να το σκεφτείς λίγο και να προσπαθήσεις μόνη και μόνος να λύσεις την άσκηση και στη συνέχεια να επανέλθεις στο βίντεο για να επιβεβαιώσεις την ορθότητα των αποτελεσμάτων σου. Θα πάρω λοιπόν, παιδιά, αυτή εδώ τη σχέση και θα γράψω μείον χ τρίτης συν χ τετράγωνο μείον 12 ίσο με το 0. Δηλαδή, τα έφερα όλα στο πρώτο μέλος και τα έβαλα εδώ σε μια συγκεκριμένη σειρά, όπως λέμε, με βάση τις φθήνουσες δυνάμεις του χ. Παιδιά, το μείον 12, άμα το καλοσκεφτείτε, δεν είναι μείον 4 και μείον 8, μείον 8 και μείον 4 δεν κάνει μείον 12. Άρα λοιπόν εγώ μπορώ εδώ να γράψω μείον χ τρίτης και χ τετράγωνο μείον 8 μείον 4 ισούται με το 0. Σωστά? Έσπασα το μείον 12 σε μείον 8 και μείον 4. Και επομένως, το μείον χ τρίτης και χ τετράγωνο μείον 2 στην τρίτη, που είναι το 8, έτσι δεν είναι, 2, 2, 4, 2, 4, 8, μείον 2 στο τετράγωνο ισούται με το 0. Και τώρα λοιπόν λέω να τα πάρω σε ομαδούλες, τα τρίτης μαζί, τα τετράγωνα μαζί. Οπότε θα έχω μείον χ τρίτης μείον 2 τρίτης συν χ τετράγωνο μείον 2 στο τετράγωνο ισούται με το 0. Και επομένως αλλάζω, παιδιά, εδώ και τη σειρά. Θα έχω χ τετράγωνο μείον 2 τετράγωνο μείον χ τρίτης μείον 2 τρίτης, όπου βγάζω το μείον κοινό παράγοντα. Οπότε έχω χ τρίτης και 2 τρίτης ισούται με το 0 και επομένως εδώ έχω, παιδιά, μία διαφορά τετραγώνων. Το βάζω σε μία παρένθεση για να δείξω απλά ότι θα εφαρμόσω την ιδιότητα. Δεν είναι αναγκαία, παιδιά, εδώ η παρένθεση. Τι λέει η διαφορά τετραγώνων? Μια διαφορά τετραγώνων μας λέει ότι α τετράγωνο μείον β τετράγωνο ισούται με α μείον β επί α και β. Σωστά? Και εδώ τι έχω? Έχω ένα άθροισμα κύβων. Μα και αυτό είναι ταυτότητα. Α τρίτης και β τρίτης ισούται με α και β επί α τετράγωνο μείον α β και β τετράγωνο. Άρα λοιπόν, με χρήση αυτών των δύο ταυτοτήτων, εδώ θα έχω ότι χ μείον 2 επί χ και 2 μείον χ και 2 επί χ τετράγωνο μείον 2 χ συν 4 ισούται με το 0 και άρα το χ και 2 βγαίνει κοινός παράγοντας, οπότε έχω χ και 2 επί αγγείλη. Από το πρώτο κομμάτι μου έχει μείνει το παρένθεση χ μείον 2, από το δεύτερο κομμάτι μου έχει μείνει το μείον παρένθεση χ τετράγωνο μείον 2χ και 4, κλείνει η παρένθεση, κλείνει η αγγείλη, ισούται με το 0. Και επομένως το χ και 2 επί παρένθεση, παιδιά, θα αφαιρέσω τις παρενθέσεις, εδώ ούτως ή άλλως δεν χρειάζονταν. Εδώ μου λέει να αφαιρέσω τις παρενθέσεις αφού αλλάξω τα πρόσημα. Άρα λοιπόν έχω χ μείον 2
μείον χ τετράγωνο και 2χ μείον 4 ισούται με το 0 και επομένως χ και 2 επί να κάνω αυτό που λέμε αναγωγή ομοίων όρων. Σε χ τετράγωνο δεν έχω κάτι άλλο, οπότε έχω μείον χ τετράγωνο. 2χ και χ μου κάνει 3χ. Μείον 4 και μείον 2 μου κάνει μείον 6. Και πλέον έχω φτάσει σε ένα γινόμενο μίας παρένθεσης α επί μία παρένθεση β που ισούται με το 0. Πότε θα συμβαίνει βρε παιδιά αυτό? Αυτό μπορεί να συμβαίνει μόνο αν η πρώτη παρένθεση ισούται με το 0 ή η δεύτερη παρένθεση ισούται με το 0. Σωστά? Και άρα φέρνω το συν 2 στο άλλο μέλος και θα έχω χ ίσον μείον 2 που είναι και η μοναδική από ό,τι φαίνεται πραγματική ρίζα όπως θα δούμε. Γιατί, παιδιά, εγώ ψυχανεμίζομαι εδώ ότι η διακρίνωση είναι αρνητική, Ή, για να λύσω και αυτό, καταρχήν θα αλλάξω τα πρόσημα και θα έχω χ τετράγωνο μείον 3χ και 6 ισούται με το 0. Θα σβήσω, παιδιά, για να μπορέσω να συνεχίσω, να απελευθερώσω λίγο χώρο. Και να ασχοληθώ λίγο με το δεύτερο. Έχω να λύσω χ τετράγωνο μείον 3χ και 6 ίσο με το 0. Η διακρίνουσα που είναι το β τετράγωνο μείον 4α γάμα αυτού του τριοδύμου θα είναι, παιδιά, το μείον 3 στο τετράγωνο μείον 4 επί 1 επί 6, δηλαδή θα είναι το 9 μείον 24, δηλαδή θα είναι το μείον 15. Και η ρίζα της διακρίνουσας, παιδιά, τι θα είναι? Θα είναι η ρίζα του μείον 1 επί 15, σωστά? Όμως, παιδιά, στους μηγαδικούς αριθμούς, ο φανταστικός i, πώς ορίζεται? Ορίζεται εις τρόπον ώστε το i τετράγωνο να μου κάνει μείον 1. Άρα εγώ αυτό το μείον 1, παιδιά, μπορώ να το γράψω i τετράγωνο. Και άρα η διακρίνουσα εδώ, η ρίζα της διακρίνουσας, θα είναι η ρίζα του 15i τετράγωνο, δηλαδή η ρίζα του 15 επί τη ρίζα του i τετράγωνο, δηλαδή η ρίζα 15i. Σωστά? Και επομένως τα χ1 και 2 θα είναι το μείον β συν ρίζα δ προς 2α, άρα θα είναι μείον το μείον 3 συν πλην ρίζα διακρίνουσας που είναι το ρίζα 15i προς 2 επί 1, άρα αυτό θα είναι το 3 συν πλην ρίζα 15 επί i δεύτερα, και επομένως μπορώ να συνεχίσω εδώ ότι ή το χ θα είναι μείον 2 ή το χ θα είναι το 3 συν ρίζα 15 επί i δεύτερα, ή το χ θα είναι το 3 μείον ρίζα 15 επί i δεύτερα. Και όπως ήταν αναμενόμενο, έχω αρχική εξίσωση τρίτου βαθμού, άρα είναι λογικό να περιμένω και τρεις λύσεις, ή δύο εκ των οποίων είναι μηγαδικές λύσεις και η μία είναι πραγματική. Αυτή ήταν η σημερινή μας άσκηση.
Δεν θεωρώ ότι είναι κάτι δύσκολο ή πολύπλοκο, απλά χρειάζεται λίγο φαντασία και διαίσθηση, όπως λέω πάρα πολλές φορές, και νομίζω ότι είναι ένας ωραίος τρόπος για μια πρώτη έτσι εισαγωγή, αν θέλετε μια πρώτη επαφή με το σύνολο σε, που είναι το σύνολο των φανταστικών ή μηγαδικών αριθμών. Αυτή ήταν λοιπόν η σημερινή μας άσκηση. Ελπίζω να σου άρεσε. Περιμένω κάτω στα σχόλια να δω ερωτήσεις, απορίες και εντυπώσεις σου από το σύντομο αυτό βιντεάκι που μόλις παρακολούθησες. Και βέβαια μην ξεχάσεις να πατήσεις εγγραφή στο κανάλι, το καμπανάκι να λαμβάνεις ειδοποιήσεις και φυσικά να κοινοποιήσεις το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης σε φίλους και γνωστούς. Σε ευχαριστώ που παρακολούθησες το βίντεο αυτό. Καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά.